Αμήν. Των Αποστόλων το κήρυγμα και των Πατέρων τα δόγματα, τη Εκκλησία μίαν την πίστην εκράτηνεν, ή και χιτών αφορούσα της αληθείας, των ύφαντων εκ της άνω θεολογίας, ορθοδομή και δοξάζει, της ευσεβίας το μέγα μυστήριο. Εν υψηλό κηρύγματι της του Θεού Εκκλησίας ακούσομεν βόσεις, ο διψών ερχέστο και πινέτο, ο κρατήρων φέρω κρατήρες της σοφίας, τούτο το πόμα αληθείας λόγου και κέρατα είδωρου προχαίων ανηλογίας, αλομολογίας, εις πίνωνον ειν Ισραήλ Θεόν οράχθεν-γόμενον. Είδετε, ότι αυτός εγώ ημί και ου κυλίομαι. Εγώ Θεός πρώτος, εγώ και μετά ταύτα, και πλην εμού άλλος ουκέ συνόδος. Εντεύθυνοι μετέχοντες πληστήσονται και ενέσωση της ευσεβίας το μέγα μυστήριο. Το μέγα μυστήριο. Τη πρώτη του αυτού μηνός μνήμη του Αγίου Μάρτυρος Ιουστίνου του Φιλοσόφου. Τη αυτή μέρα μνήμη των Αγίων Μαρτύρων Ιουστίνου Χαρίτωνος Χαριτούς Ευελπίστου Ιέρακος Πέωνος και Βαλεριανού. Τη αυτή μέρα μνήμη του Αγίου Φύρμου του Μάρτυρος. Τη αυτή μέρα μνήμη του Αγίου Μάρτυρος Θεσπεσίου. Τη αυτή ημέρα Κυριακή Εβδόμη από του Πάσχα, την ενοικαία πρώτην Οικουμενικήν Σύνοδον εορτάζομεν, των 318 Θεοφόρων Πατέρων, Πόλου, Νοητού, Αστέρας, Σελασφόρη, ακτήσιν ημών φωτίσατε μη φρένας, ξένων των Υιών Πατρός, ουσίας λέγον Άριος ήτο της Θεού δόξης ξένος. Τες των Αγίων 318 Θεοφόρων Πατέρων Πρεσβείες Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.